Τέτοιο δηλαδή κουτάκι με μικρούς σπόρους για 2 κουβάδες μόνο. Λοιπόν, θα ρίξουμε το κάνει εκεί μεγάλη χέρι. Λοιπόν, κάποιες λεπτομέρειες. Τα όστρια τα μυσκεύουμε πάντοτε από μισή ώρα για τις μεγέθους φαγείς σπόρους, μέχρι 2 ώρες για τα μεγάλα κουκιά. Αυτά τα κουκιά τα μικρότερα, 1 ώρα. Τα φασόλια περίπου 1 ώρα. Ο βίκος γύρω στα 40 λεπτά. Τα μουσκεύουμε γιατί αν τα βάλουμε κατευθείαν θα σπάσουν τους μπόλους και θα τους δούμε τα φιλιά, τα μυρμήγκια και θα τους πάρουμε παραπάνω. Για να μην σπάσουν. Τα μουσκεύουμε και μετά κάνουμε σπόλους με αυτά. Σέλινο, καρότα και μαϊντανό, άμα κάνουμε σπόλους, τα μουσκεύουμε 48 ώρες για να βλασταίνουν εύκολα και μετά τα κάνουμε σπόλους. Λοιπόν, εδώ έχουμε ρόκα. Έχουμε μυδική. Συνάπη. Με το μάθει τώρα. Αλλιώς με ένα άλλο φυσικά. Βάλουμε και μερικά. Δεν πειράζει, δεν τα μου σκέψαμε, αλλά δεν πειράζει. Αυτά έπρεπε να τα μου σκέψουμε γύρω στα 50. Βάλουμε και λίγα σέσκουλα. Ωραία, μπορούμε να τα ανακατέψουμε. Μπορείς κάνει λίγο έξτρα. Όσοι θέλουν θα κάνουν πόλους, όσοι δεν θέλουν, δεν υποχρεώνουν να κάνουν. Απλώς θα σας πω ότι κάνουν καλό στους μεσημβρινούς της καρδιάς και των πνευμών. Το να φτιάχνετε όλοι. Δουλέψτε με τα χέρια. Και το κόμμα είναι, πάτε καλό. Θα βγάλω τα χέρια. Θα βγάλω τα βίντεο. Α, δεν είναι μια φλέγγε. Στο μήνυμα σειρά. Πιάνε το μαστικέ. Έβγαλε αυτό πιάνε το μαστικέ. Έβγαλε το μαστικέ. Εντάξει. Πάρτε τα αν θέλετε. Πάρτε τα παιδοφιλιά. Πάστε σε παράδειγμα. Πάρτε το βάλτε να πίσω. Πάρτε να το καθόλου. Πάρτε στο παράδειγμα.
Προσεκτικά. Σε 3 λεπτά πώς προλαβαίνω. Για να δούμε. Ποιος θέλει να ρωτήσει? Ποιος θα με ρωτήσει? Έλα, όχι. Δεν θέλω να Είναι ποδηλάτης και ταξιδεύει σε όλη την Ελλάδα με ποδήλατο. Και πριν από λίγες μέρες έφυγαν δύο σπουδαστές Ζάλοι που πήγαν από τη Γαλλία με ποδήλατο και θα φτάσουν στην Ιαπωνία μέσω Ρωσία. Με ποδήλατο. Μείναν ένα μήνα εδώ να φύγουν. Ποδήλατα από τη Γαλλία και πάνε στο κτήμα του Βασκαλίου. Όταν το είπα αυτό σε μια γυναίκα εδώ στην που είναι στο κεφάλι. Λοιπόν, κάνουμε μικρές μάζες και τις κοιτάμε από πάνω. Όσο πιο πολύ χτυπάνε, τόσο πιο πολύ φεύγει ο αέρας και τόσο πιο σφιχτό γίνεται το χώμα. Τόσο μεγάλα. Είναι το ίδιο χώμα που κάνουν κεραμικά. σε αξιολογική είναι. Δηλαδή, πόσο μας έξανα με όλο τόσο. Όλο το χώμα. Να μην βάζεις αυτά. Δεν έχω άλλο σπίτι. Και πώς δεν έχω άλλο. Με την τζέλο μου. Σίγουρα. Άρα μου τι είναι να πω. Πότε ξεκινάμε. Τώρα, ελάτε. Δεν θα είμαστε. Α, πρώτα μόνο. Και τι, το χτυπάω. Άμα το σφίγγω. Κάτω και έτσι. Θα το βγάλω από εκεί τον αέρα. Εντάξει. Έλα, ξεκινήστε, έλα. Ποιος θέλει να κάνει. Έλα, παίρνω χωματάκι και το Για όποιος θέλει. Μικρούς ή μεγάλους. Κανονικά, ό,τι θέλει. Να φεύγει μέρες. Κοιτάξτε αυτό το κομμάτι που το δούλεψε ο Αρκωτάκαλο. Σκεφτείτε και κάποιον που δεν κολλάβετε ή δεν... Έτσι δεν κάνουμε στην κοινό, δεν κοπανάνε. Έτσι δεν μένουν αξίδια και κοπανάνε. Οι κεραμιστές. Παροχές. Ο Άρης Κολάκης. Έλα, Εύα. Θα σε χαρλίζει να παίρνει να με πεις. Όχι, ήθελα Και μετά, όσοι δεν κάνανε, θα τους αγκαλιάσουμε με τα χέρια αυτά. Λοιπόν, ναι ρε, και πώς θα... μετά το δουλεύουμε στην αίδια μας σε κομμάτια ό,τι θα μικρά, μεγάλα, ό,τι θα... Από την παλίτσα που Και να είναι λία χωρίς σχισμές ή χαραγές. Αλλιώς θα ανοίξει. Ναι, εντάξει. μην κάνετε σχήματα. Κοιτάξτε, αν πάω στη Σαχάρα, πάω σε μια έρημο πολύ δύσκολη, τέτοια κομμάτια είναι ok. Τόσο μεγάλα. Και ακόμη πιο μεγάλα. Μικρές φυτοκοινωνίες. Πολλά φυτά που θα επιβαίνουν μαζί. Έτσι και το πατάς. Δεν κάνεις μπούρα όπως το πατάς. Πώς να... Πώς να άρχισα να το βάλω εδώ. Πώς θα πάω. Κοίτα, κοίτα.
Πάμε πάντα. Πάμε πάντα. Αλλά το πάμε πάντα. Κάνε έτσι πάντα. Τώρα πήγα σε... Ρε τους φύγω ρε, δεν χρειάζεται να τους σκοπάνω. Το τραγουδάγανε στα λίστα. Θέλετε να τραγουδήσουμε και εμείς τώρα. Και τίποτα άλλο. Κυρία, μπορούμε να